Πολύ άσχημα ξεκίνησε η εβδομάδα για τις Ουκρανικές στρατιωτικές μονάδες που πολεμούν στο Κούρσκ, καθώς όπως ανέφερε πριν από λίγα λεπτά το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, στην έκθεση που δίνει στη δημοσιότητα για τις καθημερινές εξελίξεις στην περιοχή, ο Ρωσικός στρατός μετά από σκληρές μάχες απελευθέρωσε τον οικισμό Νικολάγε Βονταρίνο που βρίσκεται στα δυτικά της πόλης Σούτζα, όπως μπορούμε να δούμε και στο χάρτη, καταφέροντας μάλιστα να καταστρέψει μέσα σε 24 ώρες 2 άρματα μάχης και 10 τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού ανάμεσα σε άλλες απώλειες που επέφερε στις Ουκρανικές δυνάμεις, ενώ αξίζει να σημειώσουμε πως ενδεικτικό των σφοδρών μαχών που διεξάγονται σε όλη την περιοχή είναι η αναφορά του Υπουργείου στους οικισμούς που κυριολεκτικά φλέγονται και που είναι η Βικτόροφκα, Γκογκόλευκα, Γκοτζάροφκα, Γκουέβο, Σαμοστάε, Κυριλόφκα, Λεμπετεύκα, Μαλάγια Λόχνια, Μάχοφκα, Νικολάγευκα, Νικόλσκι, Νοβάγια Σορίτσινα, Σβελίκοκο και Τσεσκασόε Πορόσνε. Και μάλιστα, σαν να μην έφτανε αυτή η απώλεια του οικισμού που υπέσαν οι Ουκρανοί, νωρίτερα, όπως αναφέρουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης, είχαν προσπαθήσει να επιτεθούν στο Τετκίνο για να ανοίξουν ένα νέο μέτωπο, αλλά η προσπάθειά τους αυτή απέτυχε. Και έτσι οι δύο ομάδες που έστειλαν εκεί να επιχειρήσουν μαζί με τεθωρακισμένα οχήματα ευλήθησαν και καταστράφηκαν από ρωσικά drones και πυρά πυροβολικού, αναγκάζοντας όσους τελικά επέζησαν να υποχωρήσουν κακήν κακώς πίσω στο έδαφος Ουκρανίας. Αλλά δεν είχαμε μόνο αυτή την αποτυχημένη απόπειρα, αφού οι Ουκρανοί, βλέποντας ότι χάνουν τον οικισμό Νικολάγε Βονταρίνο, επιχείρησαν αντεπίθεση, η οποία και αποκρούστηκε από τις ρωσικές δυνάμεις, με τα ρωσικά μέσα να επισημαίνουν μάλιστα ότι υπήρξε μεταφορά έως και 200 Ουκρανών στρατιωτών στην περιοχή Σουτζάσκι από άλλες κατευθύνσεις. Μιλάμε δηλαδή όντως ότι ξημέρωσε μια μαύρη Δευτέρα για τις Ουκρανικές δυνάμεις, με τις μάχες φυσικά να συνεχίζονται και την Ουκρανική ηγεσία να στέλνει συνεχώς νέες δυνάμεις στο Κούρσκ, προσδοκώντας ότι θα καταφέρει να διακρατήσει τα εδάφη που έχει ακόμα υπό τον έλεγχό της, τουλάχιστον μέχρι την έναρξη μιας διαπραγμάτευσης με τη Μόσχα. Μέχρι τότε όμως, ίσως έρθουν και άλλες μαύρες Δευτέρες και άλλες απώλειες εδαφών και ίσως επιχειρηθεί και μια γενική επίθεση στη βασική πόλη που κρατούν ακόμα, τη Σούτζα.